Βουλευτής στην Αυγή, Βράγος Αντώνιος! Πυρήνας Χρυσή Αυγή Χαλκιδικής! Γιατί να πω καταρχήν ότι εμείς τιμούμε τους πεσόντες σε όλη την επικράτεια, εμείς σαν Χρυσή Αυγή, γιατί εμείς είμαστε εκπρόσωποι του ελληνικού λαού. Και επειδή οι πρόγονοί μας αγωνίστηκαν παντού από άκρη άκρη της Ελλάδας, όπως και ο πρόγονος του συναγωνιστή του Ρίγα που αφηγήθηκε την ιστορία του Αυγερινού που ήταν μεγάλη συγκλονιστική. Έτσι λοιπόν ήρθε και εγώ σαν εκπρόσωπος του ελληνικού λαού που αυτή τη στιγμή η φωνή του είναι Χρυσή Αυγή. Θέλω να πω ότι συνοηθήκαμε μαζί και του είπα ότι άσου να φύγουν, δεν έχουν καμία θέση αυτή εδώ πάνω. Είναι προσβολή για μας να βρίσκεται εδώ πάνω ο εκπρόσωπος του Πασόκ, πολύ μεγάλη προσβολή, εκπρόσωπος της Δημοκρατίας και λοιπόν και κάποιος ο δήμαρχος, δεν ξέρω το όνομά του, στη φάτσα το ξέρω και δεν θα τον γνωρίσω ποτέ. Απλά πρέπει να ξέρετε και το πείτε παντού ότι αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί οι συνεργάτες των Γερμανών, είναι οι συνεργάτες των Γερμανών, δεν ξέρω αν συνεργάστηκαν και τότε. Κάποιες πληροφορίες αυτό λένε ότι αυτοί ήταν οι συνεργάτες και τότε, αυτοί που βοηθούσαν τους κοκκούρες, τέλος πάντων. Έχουμε ακούσει πολλές ιστορίες. Αυτοί λοιπόν οι συνεργάτες των Γερμανών, των κογκλήφων και λοιπόν μνημονιακών ήρθαν να τιμήσουν τους πεσόντες. Είναι μεγάλη προσβολή αυτό το πράγμα. Εμείς δεν θέλαμε να έχουμε καμία σχέση μαζί τους. Θέλω να σας πω ότι αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να ήταν και η τελευταία φορά που ήταν εδώ. Εμείς η Χρυσή Αυγή θα έρθει πολύ σύντομα στην εξουσία. Δεν θα τους αφήσουμε να πλησιάσουν στα 10 χιλιόμετρα. Το πιθανότερο είναι ο Δήμαρχος και οι όμοιοι του να βρίσκονται εκτός από τον βοθρόλακο της ιστορίας, γιατί ανήκουν στον βοθρόλακο της ιστορίας και ο λαός τους έχει καταδικάσει. Σύντομα θα τους καταδικάσει και η ελληνική δικαιοσύνη. Πολλοί εξ αυτών, αυτοί που ανήκουν σε αυτό το πολιτικό μόρφωμα που λέγεται Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, Δημάκα, όπως έτσι τέλος πάντων, αυτοί που μας κυβερνάνε, εγώ πιστεύω ότι δεν θα είναι του χρόνου εδώ, θα είναι ή στα σπίτι τους ή σε κάποιο δόλιο κατηγορούμενο. Λοιπόν, να είστε περήφανοι για τη Χρυσή Αυγή, να συνεχίσετε τον αγώνα. Εδώ όσοι είστε από τη Χαλκιδική, θέλω να ασχοληθείτε και να πλαισιώσετε τον πυρήνα της Χαλκιδικής. Δεν θα αφήσουμε στα νύχια κανενός δημάρχου, Πασοξίδη, Δημοκράτη, οτιδήποτε άλλο, καμιά περιοχή της Ελλάδος, ούτε τη Χαλκιδική, ούτε τον Εύρο, ούτε τη Θράκη, ούτε την Αθήνα, ούτε την Πελοπόννησο, ούτε τη Μάνη πουθενά. Η Χρυσή Αυγή, είπα, εκπροσωπεί τους Έλληνες και τον ελληνικό λαό και δεν θα τα αφήσουμε στα νύχια τους. Λοιπόν, δεν θα πω κάτι άλλο γιατί δεν ήρθα εδώ για ομιλία, ήρθα όπως και πριν για να τιμήσουμε τους νεκρούς. Αν θέλει να πει κάτι στους αγωνιστές ο Ρήγας. Θέλω να πω ότι μαθήματα πατριωτισμού από συνεργάτες του Τσοχατζόπουλου δεν δεχόμαστε. Λοιπόν, οι μέρες τους τελειώνουν. Κοιτάξτε τους. Ακούστε λίγο. Και κάτι τελευταίο να σας πω. Η στάμπα που τους βαραίνει είναι πολύ μεγάλη. Και δεν είναι μία, είναι 3 στάμπες. Παίρνουν τη στάμπα του εγκληματία, γιατί έχουν δολοφονήσει χιλιάδες Έλληνες. Έχουν τη στάμπα του προδότη, γιατί έχουν προδώσει την πατρίδα μας εδώ και τόσα χρόνια. Και έχουν και τη στάμπα του κλέφτη. Αυτές τις 3 στάμπες δεν θα μπορέσουν να βγάλουν ποτέ από πάνω τους. Ζήτω η νίκη, ζήτω η νίκη! Έχουν φτάσει στο σημείο να κάνουν μνημόσυνο στο θείο μου που δεν ήταν αριστερός. Δεν ήταν αριστερός, δεν ήταν αριστεροί αυτοί οι χαλκιδικιώτες όλοι. Ήταν μόνο 3 αντάρτες, οι υπόλοιποι ήταν απλοί χωρικοί. Το τελέστηκα. Αυτοί δεν έχουν κανένα συγγενή εδώ πέρα. Τα ονόματα τους δεν είναι γραμμένα σε αυτό το μνημείο. Εμάς είναι. Άντρες, προσοχή! Σε γνωρίζω από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διάμετράει τη γη. Απ' τα κόκκαλα φραγμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη γέρο-γέρο λευτεριά
Για πάνω κάτω κάτι για το στο στρατό. Αλλά